Κι αν απόψε είναι μία νύχτα μαγική, μία νύχτα που όλα αλλάζουν, μείνε μαζί μου να απολαύσεις αυτή την όμορφη μαγεία. Κλείσε για λίγο τα μάτια σου και άκου την καρδιά σου. Κάπου μέσα στο φως του φεγγαριού ένα μονοπάτι υφαίνεται, φτιαγμένο από όνειρα που κάποτε φοβήθηκες να ζήσεις, από δάκρυα που έγιναν δύναμη και από σιωπές που έκρυβαν απαντήσεις. Απόψε μην ψάχνεις άλλο έξω από σένα. Η μαγεία που ζητάς, η αγάπη που αναζητάς, η θεραπεία που χρειάζεσαι, όλα βρίσκονται μέσα σου. Μην φοβηθείς να περπατήσεις μόνη ή μόνος. Ο δρόμος της αλήθειας είναι για λίγες ή για λίγους. Μα σου υπόσχομαι, οδηγεί σε θαύματα, σε μαγεία, σε μία ζωή ονείρου. Επένδυσε στον εαυτό σου, στο σώμα σου, στην ψυχή σου, στο φως σου. Εκεί είναι το κλειδί. Και όταν το γυρίσεις, όλα τα άλλα ανοίγουν. Αν ένιωσες όμορφα με αυτό το κάλεσμα, στείλε μου μήνυμα και θα σου δείξω με αγάπη τον δρόμο που αλλάζει τα πάντα, ξεκινώντας από σένα. Γιατί εσύ είσαι ο δημιουργός και το δημιούργημα. Εσύ είσαι ο ονειρευτής και το όνειρο.